από πάνω εγώ, Κι εγώ από κάτω πάνε ρε μαλάκα, να μην τσικιστούμε. Ο ένας να μπει μέσα, ο ένας να μπει μέσα, μην χτυπήσει σκύλα το δρόνι. Ο ένας να μπει μέσα. Κύριε το εδώ. Άμα μπορείς να ανεβείς γιατί είμαι κλειστό εδώ. Οπότε θα ανέβω εγώ. Μην ψηφίσει κανένας μέσα στο Χριστό. Είμαι ακριβώς στη Λεύκα τη Μιγάλη, εκεί. Τη Λεύκα τη βλέπετε. Είσαι πέρα στην άλλη γωνία από τη Λεύκα, Εγκούδα. Τη βλέπω εγώ τη σκύλα από εδώ, αλλά δεν μπορώ εγώ να περάσω. Είναι πολύ βάτο μπροστά μου. Και από εδώ είναι δεξιά από τη Λεύκα πολύ όπως ανεβαίνω. Τράβα, Νίκο. Πού να πάω? Είναι πολύ κλειστό, έτσι. Ανεβαίνω μέσα στο κλειστό. Σκύλα! Κούδα, δεν έφτασε ακόμα τη σκυλάρα. Ήταν κλειστό σου λέω, ρε, ανεβαίνω. Παίρνα με στλάκα πέρα, στην άλλη μεριά που είναι η καρδιά στον Ξό είναι. Ναι ρε, εδώ στον Ξό είμαι απ' κάτω. Τι βλέπεις τη σκύλα? Όχι, δεν είναι κλειστό, λέω. Ναι ρε, είναι λάκα όμως, πρέπει να βγεις στη λάκα, πού πάει? Θα κάνω μια προσπάθεια να μου σκατηγορώ από πάνω. Κάνε ρε Φάνια, αλλά να χουιάζεις να μην σε τυφικείς ο Κούδας. Όχι ρε, φτάνω, λέω, φτάνω. Κάτσε ρε παιδιά, ένας θα μπει μέσα. Μα περιμένετε 2 λεπτά θα φτάσει. Μιλάτε άλλα, κανείς θα συνοδεύει εμείς εδώ. Ρε, η σκύλα είναι από κάτω. Τη βλέπεις τη σκύλα, Γιάννη? Είναι από κάτω σου άμα είσαι εκεί. Μήπως δεν είσαι εκεί? Κράξει τη σκύλα, έφευγε η σκύλα από εκεί, ήρθε κάτι σένα. Τραβάψει λέει εκεί ζωντανό το γρούνι και φοβέρξε τη σκύλα. Γιάννη, δεν είσαι εκεί κοντά. Τραβάσαι από εδώ. Άσε, δεν οβιάσαι.